Λοιπόν, στο σημερινό βίντεο πάμε να δούμε το 3 Oscillator, κάποιες βασικές λειτουργίες του, πώς μπορούμε να το εκμεταλλευτούμε και τι ήχο μπορούμε να πάρουμε από αυτό. Αρχικά βάζουμε το 3 Oscillator, δεξί κλικ Replace ή Insert και επιλέγουμε το 3 Oscillator. Φυσικά το 3 Oscillator είναι πολύ απλό plugin, είναι από τα μανίσια που έχει το FL Studio και πάμε να τα δούμε όλα. Αυτή τη στιγμή μπροστά μας έχουμε 3 oscillator, το λέει και το όνομα, το 1, το 2 και το 3, τα γράφει από εδώ αριστερά και έχει κάποια σχήματα να επιλέξετε για να παράγει ήχο και έχει προεπιλεγμένο το sine wave. Μεταξύ άλλων έχει και το square, έχει το show, έχει και το triangle. Αυτό δεν το πολύ χρησιμοποιούμε και εδώ βάζει ένα δικό σου sample και εδώ είναι το noise. Τώρα ακούγονται και τα τρία μαζί, γιατί ακούω λίγο και το sine, ακούω και το noise που επέλεξα. Θα κλείσουμε το 2 και το 3 από το volume. Το volume είναι το τελευταίο το slider και το έχει μόνο στο 2 και το 3 γιατί το 1 πρέπει κάποιο από αυτά να παράγει ήχο τέλος πάντων, αλλιώς θα ήταν σαν να είναι muted. Οπότε, για να έχουμε και τον πλήρη έλεγχο, βάζουμε μόνο το 1 για την ώρα. Θα επιλέξουμε από εδώ το noise shape και αυτό που θα κάνουμε είναι να πάμε στην playlist, βασικά όχι στο piano roll. Θα βάλουμε λίγο μια μελωδία. Όπου και να βάλετε την νότα είναι το ίδιο το noise. Το ίδιο ακούγεται. Τώρα εδώ θα είναι λίγο ear rape, οπότε ας το χαμηλώσω και λίγο αυτό. Έστω ότι το μεγαλώνουμε, βάζουμε έτσι μια μεγάλη νότα, τη βάζουμε στην playlist και πάμε να κάνουμε ένα automation από το γραναζάκι. Δεξί κλικ Create Automation Clip και Create Automation Clip, να βάλουμε το low pass filter μας και να το κάνουμε έτσι. Από το 0% και από το 100% το resonance, δηλαδή το cut-off filter. Για να δούμε. Ωραία, αυτό είναι ένα sweeper. Ένα sweep up. Αυτό μπορείς να το βάλεις πριν από τον drop, ας πούμε, ή κάπου που θες να δώσεις λίγη έμφαση παραπάνω. Και όταν σκάσει τον drop, εκεί που πέφτει το kick και το crash για παράδειγμα, μπορείς να βάλεις άλλο ένα και να το κάνεις ανάποδα. Ας βάλουμε και ένα crash εδώ, την άνε λίγο για να καταλάβουμε. Και στο δεύτερο part μπορούμε να βάλουμε, ας πούμε, και ένα gross beat, να το κάνουμε ακόμα καλύτερο. Οπότε βάζουμε το 3 oscillator στο μίκτη μας ένα κενό insert, βάζουμε από εδώ πέρα το gross beat και επιλέγουμε από εδώ, από το κάτω μέρος που είναι τα πορτοκαλί, όχι τα πράσινα, γιατί εδώ παίζει με το χρόνο και εδώ παίζει με το volume. Και ας βάλουμε το 1/4 gate. Λοιπόν, θα το βάλουμε από εδώ και ένα automation στο volume όμως. Και θα κάνουμε αυτό. Είναι ένα πολύ απλό εφέ. Μπορείτε να παίξετε με αυτό, να το κάνετε και έτσι, ας πούμε, να πηγαίνουμε το 0% με τη μία. Ένα πολύ βασικό εφέ, το βάζουμε και λίγο reverb, λίγο EQ, τα κλασικά. Πάμε να δούμε όμως και τα υπόλοιπα που έχει το 3 Oscillator, γιατί δεν θα ασχοληθώ μόνο με αυτά. Το άλλο που μπορούμε να βάλουμε είναι το κλασικό το show, που είναι το πριόνι μας. Θα βάλουμε πάλι μόνο ένα oscillator. Ή μόνο θα βάλουμε και ένα δεύτερο με λίγο noise στο 2% ίσα ίσα για να δίνει αυτή τη βρωμιά. Κλείνουμε το 3. Στο μείον 24 για να πέσει 2 οκτάβες κάτω και πάμε να κάνουμε μια απλή μελωδία με το show, να δείτε πόσο χαρακτηριστικός ήχος είναι. Πάμε να δούμε από την νότα την C, δηλαδή την B. Άμα θέλετε να βλέπετε όλες τις νότες όπως το έχω εγώ στο πιανάκι, δεν είναι κάτι, πατάτε View, Key Labels, All Notes. Λοιπόν, πάμε να δούμε όμως μια μελωδία του Benny Benassi, ας πούμε. Καμιά 120 BPM είναι αυτός, 125 σίγουρα, house είναι. Και πάμε να τη φτιάξουμε.
Ας τα κάνουμε λίγο πιο κοφτά αυτά. Να αφήσουμε παντού λίγο ένα κενό μικρό. Και τώρα το άλλο που μπορούμε να κάνουμε είναι να μπούμε μέσα στο plugin, να πάμε ας πούμε στο δεύτερο, όχι ψέματα, στο τέταρτο, και να βάλουμε πολύφωνη εδώ το πορταμέντο. Το τσεκάρουμε. Και σλαϊντάρουν οι νότες. Ωραία, πάμε να φύγουμε από το show lead. Σας έδειξα λίγο, ας πούμε, τι που μπαίνει στις μελωδίες. Πάμε να δούμε άλλη μια χρησιμότητα με το show πάλι. Δηλαδή, αντί να γράψεις αυτό, μπορείς να κάνεις ένα μπάσο. Copy-paste όλα. Control και πάνω βελάκι για να πάνε όλα μια οκτάβα πάνω. Και έχεις γίνει ο Bass Hunter, έχεις γράψει Eurodance τώρα. Βγάζεις λίγο το πορταμέντο, δεν το χρειαζόμαστε εδώ. Τα βάζεις όλα μια οκτάβα κάτω και δοκιμάζεις. Ή εδώ καλύτερα. Το ξεβρωμίζουμε και λίγο. Καλό και αυτό, αλλά δεν νομίζω να το βάλω ποτέ. Να κόψουμε λίγο καμιά συχνότητα. Μ' ακούγεται detune, τώρα το κάνω από τα ακουστικά και προφανώς αυτή η νότα είναι λάθος. Για να τα ακούσουμε μια οκτάβα πάνω. Ναι, θέλει ένα μητώνιο πάνω. Λοιπόν, καμιά φορά όταν γράφεις και πιο χαμηλά, σε πιο χαμηλές νότες στα ακουστικά, μπορεί να σου ακούγεται άλλη νότα, αλλά να είναι άλλη. Το παθαίνεις και αυτό καμιά φορά, κουράζονται και τα αυτιά. Ειδικά σε τέτοιο βουητό που έχει αυτό το buzzing, τον ήχο που κάνει το show, σε μπερδεύει αρκετά. Οπότε καλό είναι να τα ανεβάζουμε μια οκτάβα πάνω, να τα γράφουμε εκεί και μετά τα κατεβάζουμε μια οκτάβα κάτω. Τέλος πάντων, φεύγουμε και από τον μπάσο. Πάμε να σας δείξω λίγο και το square lead και το triangle. Το triangle και το square lead μοιάζουν λίγο σαν ήχο. Το triangle ίσως να το χρησιμοποιήσουμε για plucked ή ήχους γενικά έτσι που είναι πιο κρουστά, πιο bells, τέτοιου τύπου ήχους. Πάμε να δούμε όμως και το square. Με το square μπορείς να κάνεις μελωδίες. Το βάζεις στο 140 ας πούμε BPM και γράφεις. Και εντάξει, μπορείς να το βάλεις εννοείται και λίγο reverb. Και έγινες Bass Hunter. Τώρα, αυτά τα πραγματάκια όλα έγιναν μέσα από ένα μανίσιο plugin. Μπορείς να πειραματιστείς, να βάλεις και το show. Να βάλεις πάλι τα πορταμέντο. Και γενικότερα να πειραματιστείς έτσι ώστε να βρεις τον ήχο που θέλεις εσύ. Εγώ δεν μπορώ να σου δείξω ποιον ήχο θες να κάνεις εσύ, ούτε είμαι στο μυαλό σου να ξέρω τι κατά κομμάτι θες να κάνεις. Οπότε αυτό το βίντεο είναι για να σε βοηθήσει να ξεκινήσεις λίγο, να δεις κάποια από τα μανίσια τα plugin που οι περισσότεροι τα σνομπάρουν και απευθείας κατεβάζουν VST για να βάλουν τους ήχους τους. Που δεν χρειάζεται να το κάνεις αυτό προφανώς. Μπορείς να γράψεις και μέσα στο πρόγραμμα και από αυτά που σου δίνει το ίδιο το πρόγραμμα έχει αρκετά πράγματα και preset και στο packs έχεις αρκετά drums, μέχρι και 808 έχουν βάλει. Άμα τα επεξεργαστείς όλα λίγο, θα βγάλεις έναν ήχο που θέλεις. Δεν είναι άσχημα. Ειδικά τα καινούργια τα samples είναι και καθαρά. Αυτά για αυτό το βίντεο. 3 Oscillator και πάλι. Τα λέμε σε ένα επόμενο. Άμα θέλετε, κάντε και κάνα request από κάτω να σας δείξω και κάποια άλλα πράγματα που ενδεχομένως να ξέρω. Άμα τα ξέρω κι εγώ. Τα λέμε στο next.